Γεια σας! Θα σας δείξω πώς θα κάνουμε πασχαλινά καλαθάκια, όπως αυτό εδώ, για να βάλουμε μέσα σοκολατένια βουλάκια. Δεν το έχουμε διακοσμήσει ακόμα, το κάνουμε μαζί στο τέλος. Λοιπόν, παίρνουμε μία σελίδα Α4, λευκή, και σχεδιάζουμε αυτό εδώ. Ουσιαστικά είναι ένα τετράγωνο στο κέντρο και κάνουμε ένα τετράγωνο επάνω, ένα κάτω, ένα δεξιά και ένα αριστερά. Με τη βοήθεια του χάρακα, έτσι. Στο τετράγωνο που βρίσκεται αριστερά μας και δεξιά μας, αφήνουμε αυτήν εδώ την πλευρά. Αυτό το αυτάκι. Επάνω και κάτω, το ίδιο και εδώ. Και στη συνέχεια το κόβουμε από το Α4, έτσι. Απλά το έχω κάνει για πιο γρήγορα. Στη συνέχεια το παίρνουμε, το βάζουμε επάνω σε ένα κανσόν. Στο Α4, το Α4 το κανσόν θα μας βγάλει δύο φαναράκια. Εγώ έχω το μισό τώρα, το άλλο μισό το έκανα πριν. Το σχεδιάζουμε γύρω γύρω και το κόβουμε. Είναι πολύ εύκολο, να το κάνει και ένα παιδάκι να το σχεδιάσει γύρω γύρω. Και έχουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα, αφού το κόψουμε. Για να δούμε τώρα τι θα κάνουμε. Είμαστε εδώ. Όπως είπαμε, έχουμε αφήσει και τα αυτάκια εδώ και κάνουμε το εξής. Τα γυρνάμε όλα προς τα μέσα. Και το ξανανοίγουμε. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και τα αυτάκια τώρα. Τα γυρνάμε. Εδώ θα τοποθετήσουμε την κόλλα. Ουσιαστικά έχουμε 4 αυτάκια. Εδώ. Είμαστε σε αυτό το σχέδιο τώρα. Σε αυτή τη φάση. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε την κόλλα. Βάζουμε κόλλα μόνο στα αυτάκια. Προτιμήστε να βάζετε σε 2-2 για να μην γεμίσετε κόλλα. Εδώ. Και εδώ θα κρατάμε για λίγο για να κολλήσει. Δεν μας πειράζει να βγει και λιγάκι απ' έξω η κόλλα, γιατί θα βάλουμε διακοσμητικά. Βάζουμε και στα άλλα δύο αυτάκια. Δεν χρειάζεται πάρα πολύ κόλλα, βέβαια ανάλογα και το μέγεθος που θα κάνετε. Εγώ σας δείχνω το μικρό σχεδιάκι τώρα, απλά για να το δείτε, μπορείτε να το κάνετε σε μεγαλύτερο. Πάντως να ξέρετε ότι ένα κανσόν Α3 μας βγάζει δύο φαναράκια. Όχι φαναράκια, δύο καλαθάκια. Απλά θα κάνω και φαναράκι και γι' αυτό μπερδεύτηκα. Συγγνώμη. Λοιπόν. Και είμαστε εδώ. Έχουμε κάνει αυτό εδώ. Ένα τετράγωνο ουσιαστικά που λείπει η μία πλευρά του. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι θα κάνουμε. Να κάνουμε το χερούλι του. Με ό,τι μας έχει περισσέψει, παίρνουμε το ίδιο χρώμα, το κόβουμε και το κολλάμε δεξιά και αριστερά. Για να το δούμε. Κόβουμε. Βάζουμε κόλλα στις δύο άκρες του και το κολλάμε. Και είναι έτοιμο. Λοιπόν,
Παίρνουμε τώρα γκοφρέ, χαρτάκι, σε ό,τι χρώμα θέλουμε. Εγώ θέλω πορτοκαλί να βάλω και κόβουμε μία λεπτή λωριδίτσα. Κόβουμε και ένα τετραγωνάκι ή ένα παιδάκι απλά μπορεί να σκίσει λίγο κανσόν, αλλά σίγουρο είναι ότι άμα ξεκινήσει να σκίζει δεν θα σταματήσει, οπότε προτιμήσω το έτσι. Το τσαλακώνουμε, μπορούμε να το τσαλακώσουμε και πάρα πολύ εύκολα και το τοποθετούμε μέσα. Και ανοίγουμε το γκοφρέ μας τώρα. Και το τοποθετούμε και αυτό μέσα στο καλαθάκι μας. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε ένα τετράγωνο λευκό και ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Ή μπορούμε να μην είναι λευκό, να είναι κάποιο κανσόν και απλά να το κόψουμε. Εμένα μου αρέσει να είναι λευκό για να το ζωγραφίσουν και να το κάνουν ό,τι χρωματισμό θέλουν. Λοιπόν, κάνουμε και δύο φιλαράκια εδώ πέρα. Το κόβουμε. Μπορούσαμε να το ζωγραφίσουμε πρώτα και μετά να το κόψουμε. Αλλά εγώ προτίμησα να το κόψω πρώτα. Εσείς πρώτα θα το δώσετε να το ζωγραφίσουμε και μετά θα το κόψετε. Λοιπόν. Και τώρα το ζωγραφίζουμε. Γενικά μου αρέσουν τα χτυπητά χρωματάκια. Κάθε παιδάκι μπορεί να βάλει ό,τι θέλει, ό,τι χρωματάκι θέλει. Και ένα σκούρο πράσινο για τα φιλαράκια, για να ξεχωρίζει από το πράσινο καλαθάκι μας. Εμένα, να σας πω την αλήθεια, μου αρέσει και έτσι όπως είναι, λευκό και ροζ, να μην βάλω και τίποτα άλλο, και το κολλάμε στο πλάι. Λοιπόν, να βάλουμε λίγη κόλλα να το κολλήσουμε. Ωραία. Πολύ όμορφο δείχνει. Θα βάλουμε και ένα αυτοκόλλητο που είναι ένα κοτοπουλάκι. Αυτά τα πουλάνε σε βιβλιοχαρτοπολία. Τα έχουμε χρησιμοποιήσει και σε άλλες κατασκευούλες, οπότε έχουμε τώρα για το Πάσχα τέτοια πραγματάκια. Το βάζουμε εδώ. Και γράφουμε στο πλάι, από την άλλη πλευρά, καλό Πάσχα. Με ωραία γραμματάκια.
Εντάξει, τώρα δεν είναι και πολύ καλά, αλλά εντάξει. Και εδώ, συγγνώμη, είναι μικρό και μου πέφτει. Και εδώ γράφουμε το όνομα του παιδιού. Πέφτει γιατί είναι μικρό το σχεδιάκι που σας έχω κάνει. Εσείς μπορείτε να κάνετε ένα μεγαλύτερο. Απλά εγώ το έκανα, έτσι μικρούλι. Και μέσα βάζουμε σοκολατένια, αυγουλάκια. Και είναι έτοιμο το καλαθάκι μας. Καλή επιτυχία και καλό Πάσχα σε όλους.